συνεχίσουμε για λίγο χρονικό διάστημα, ακόμα 4-5-10 λεπτά, όσο μας πάρει η παρουσίαση του κυρίου Weinhold που μας έρχεται από την ΑΤΑΚ. Όπως επανέλαβα και πριν, η ΑΤΑΚ είναι ένας διεθνές κίνημα που εργάζεται προς την κατεύθυνση των κοινωνικών, περιβαλλοντικών και δημοκρατικών εναλλακτικών στη διαδικασία της παγκοσμιοποίησης και θα μας θίξει για λίγο παραπάνω το ζήτημα αυτό της προσβολής της δημοκρατίας που έχει να κάνει με την υπογραφή των τριών αυτών συνεργασιών των διατλαντικών του εμπορίου. Και το πρώτο μέρος της εισήγησής του θα αφορά, φαντάζομαι, την δραστηριότητα της ίδιας της ΑΤΑΚ Ελλάς και το δεύτερο μέρος τη συνεργασία του κινήματος με τους ενεργούς πολίτες δύο ακόμα ελληνικών δήμων, του Κηφισιάς και της Αίγινας. Κύριε Weinhold. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πριν να προχωρήσουμε, θα ήθελα να πω ότι για όσους δυσκολεύονται να καταλάβουν αγγλικά, γιατί το πρώτο μέρος θα μιλήσω στα ελληνικά και θα ακούσετε με ακουστικά κτλ. Αλλά το δεύτερο μέρος θα είναι γραμμένο στα ελληνικά πάνω, αλλά θα μιλήσω αγγλικά. Οπότε θα μπορέσετε να διαβάσετε ελληνικά, αλλά αν θέλετε να ακούσετε ελληνικά επίσης, καλύτερα να προμηθευτείτε τα ακουστικά. Εξετάτε ό,τι θέλει ο κόσμος. Αλλά αν ο κόσμος δεν θέλει να προμηθευτείτε ακουστικά, θα ξεκινήσω τώρα. Λοιπόν, πιο κοντά όχι πιο κοντά στο μικρόφωνο. Το θέμα μου είναι η δραστηριότητα της ΑΤΑΚ Ελλάς ενάντια στην TTIP και ΣΕΤΑ. Η συνεργασία των μελών του κινήματος με τους ενεργούς πολίτες των Δήμων Κηφισιάς και Αίγινας. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Τι είναι η ΑΤΑΚ? Η ΑΤΑΚ, Association for the Taxation of Financial Transactions for the Aid of the Citizen. Δηλαδή, η οργάνωση για την φορολόγηση των χρηματιστικών συναλλαγών με στόχο την υποστήριξη των πολιτών. Είναι διεθνές κίνημα πολιτών που ιδρύθηκε το 1998 στην Γαλλία και έχει παρουσία σήμερα σε 40 χώρες. Η ΑΤΑΚ αντιτίθεται στην νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση. Προωθεί την ανάπτυξη εναλλακτικών λύσεων που βασίζονται στην κοινωνική δικαιοσύνη, στην οικολογική ισορροπία, στην δημοκρατική δικαιώματα, στα δημοκρατικά δικαιώματα. Υποστηρίζει το δίκαιο εμπόριο. Θέλει έλεγχο των χρηματαγορών, φορολογία για την προστασία των δημοσίων αγαθών, διαγραφή του χρέους των αναπτυσσόμενων χωρών. Η ΑΤΑΚ Ελλάς ιδρύθηκε το 2001, θα δείτε τώρα αυτά είναι κοινωνικές φωτογραφίες από την ίδρυση στην Αθήνα. Όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν έχουμε συμμετάσχει σε διάφορες κινητοποιήσεις. Υποστηρίξαμε το όχι στα δύο ψηφίσματα του 2005 στη Γαλλία και Ολλανδία για το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Έχουμε παραμείνει μικρή ομάδα. Ίσως επειδή η φιλευρωπαϊκή στάση της ΑΤΑΚ είναι δύσκολα αφομοιώσιμη στην Ελλάδα, ειδικά τώρα. Για τον ίδιο λόγο, η ΑΤΑΚ δεν έχει αποκτήσει γερές ρίζες στο αγγλόφωνο κόσμο. Στο Καναδά, για παράδειγμα, υπάρχουμε μόνο στο Quebec. Τα τελευταία χρόνια ασχολιόμαστε με την αντίσταση στην TTIP και ΣΕΤΑ. Έχουμε από τον Δήμαρχο Ελευθεράδας έχουμε ακούσει πολλά και για αυτόν τον λόγο
θα αποφύγω να επαναλαμβάνω πολλά πράγματα που έχετε ξανακούσει, αλλά αναγκαστικά θα υπάρχει λίγη επανάληψη. Επειδή αυτό είναι το θέμα της σημερινής μας συζήτησης, μας φέρνει στη δεύτερη ερώτηση. Τι είναι TTIP? Έχετε ακούσει λίγο ήδη τι είναι TTIP. Η TTIP, η Διατλαντική Εταιρική Σχέση Εμπορίου και Επενδύσεων, είναι μια συνθήκη ελεύθερων συναλλαγών που αυτή τη στιγμή αποτελεί αντικείμενο διαπραγματεύσεων και κλεισμένων των θύρων, όπως είπε ο Δήμαρχος, μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ΗΠΑ. Ο πρωταρχικός στόχος είναι η άρση των ρυθμιστικών φραγμών που λέγεται, που περιορίζουν τα δυνητά κέρδη και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Αυτοί οι φραγμοί όμως είναι στην πραγματικότητα ορισμένα από τα πιο πολύτιμα κοινωνικά μας δικαιώματα και ορισμένοι από τους πιο σημαντικούς περιβαλλοντολογικούς κανόνες. Αυτοί οι φραγμοί είναι τα εργασιακά δικαιώματα, κανόνες για την ασφάλεια των τροφίμων, μεταξύ αυτών και περιορισμοί για τους γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς, κανονισμοί για την χρήση των τοξικών χημικών ουσίων, νέες ασφαλιστικές δικλείδες που επιβλήθηκαν στο τραπεζικό τομέα για να αποτραπεί μια επανάληψη της χρηματοπιστικής κρίσης του 2008. Η TTIP επίσης αποσκοπεί, και αυτό έχει μεγάλη σημασία για την τοπική αυτοδιοίκηση, αποσκοπεί στην δημιουργία νέων αγορών, ανοίγοντας τις δημόσιες υπηρεσίες και τις κρατικές συμβάσεις στον ανταγωνισμό με τις υπερεθνικές επιχειρήσεις. Το πιο ανησυχητικό, πάλι όπως είπε ο Δήμαρχος Λευκάδας, απ' όλα, είναι ότι με την TTIP επιδιώκεται να δοθεί στους ξένους επενδυτές το δικαίωμα να ενάγουν κυρίαρχα κράτη ενώπιον έκτακτων διαιτητικών δικαστηριών με την κατηγορία της απώλειας κερδών εξαιτίας αποφάσεων δημόσιας πολιτικής. Στην πραγματικότητα αυτό που επιχειρεί η TTIP είναι η κατάργηση της πολιτικής, η εγκαθίδρυση μιας διακυβέρνησης από εταιρείες. Η αντίσταση στην TTIP ξεκίνησε το 2013 στην Δυτική Ευρώπη. Μέχρι σήμερα, 1.800 δήμοι και περιφέρειες έχουν ανακηρυχθεί ελεύθερες από την TTIP και ΣΕΤΑ ζώνες. Στην Ελλάδα και η Ανατολική Ευρώπη, η αντίσταση άργησε να εμφανίζεται. Τώρα όμως στην Ελλάδα υπάρχουν 15 ελεύθερες από την TTIP δήμοι. Για να δούμε πρώτα, αυτό βλέπετε η πρώτη εικόνα για την TTIP, δηλαδή ο Κούριος Ύπος. Αυτές είναι οι δήμοι ενάντια που οι 1.800 δήμοι της Δυτικής Ευρώπης που έχουν δηλώσει αντίθεση στην TTIP. Όπως είπα, είχε αργήσει να έρθει στην περιοχή μας. Αυτή είναι η κατάσταση στην δική μας περιοχή. 15 δήμους που έχουν δηλώσει ελεύθεροι από την TTIP. Ποιες είναι αυτοί οι δήμοι? Είναι Εγάλιο, Κέρκυρα, Νέα Φιλαδέλφια, Χαλκιδόνα, Άγια Ανάργυρη, Καμετερού, Λευκάδα, Θεσσαλονίκη, Χαλάνδρη, Λέσβος, Λάρισα, Τύρναβος, Αριστοτέλης Χαλκιδικής, Μέγαρα, Ζωγράφου, Βάρη Βούλα, Βουλιαγμένη, και αυτός ο αριθμός αυξάνεται ραγδαία. Θα δείτε στο χάρτη εκεί ότι το γειτονικό μας κράτος, η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, former Yugoslav Republic of Macedonia, FYROM, δεν λέγεται απλώς Macedonia, όπως συνηθίζεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, των corporations, όπως και όλων σχεδόν των κρατών του κόσμου. Λέγεται με το όνομα που κατοχυρώνεται επίσημα από τον ΟΗΕ, FYROM.
Με λίγη επεξήγηση βέβαια για να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Μακεδονία. Αυτό δεν έγινε χωρίς μια προσπάθεια από τη δική μας πλευρά. Είπαμε στους διοργανωτές της καμπάνιας ενάντια στην TTIP ότι θα λειτουργούσε αποτρεπτικά για τους Έλληνες αν έβλεπαν στο χάρτη των ελεύθερων TTIP ΣΕΤΑ περιοχών το όνομα Μακεδονία για το γειτονικό μας κράτος, όπως το είχαν βάλει. Αλλά με αυτή την επιχειρηματολογία πείσαμε τους διοργανωτές να αλλάξουν το όνομα στο χάρτη. Δυστυχώς δεν υπάρχουν μέχρι στιγμής στο ΦΥΡΟΜ ελεύθερες από την TTIP ΣΕΤΑ ζώνες. Με αυτόν τον τρόπο ήταν πιο εύκολη η απόφαση που πήραμε. Ελπίζουμε ότι σύντομα θα αρχίσουμε να τις βλέπουμε και εκεί. Στην τελική ανάλυση είναι αξιοθαύμαστος ο τρόπος που μέχρι τώρα οι πολίτες και οι κυβερνήσεις στο ΦΥΡΟΜ έχουν εξουδετερώσει τουλάχιστον προς το παρόν απόπειρες αποσταθεροποίησης του κράτους τους που και δέχονται, δηλαδή αυτές οι απόπειρες συνεχίζουν. Όμως στα μεγάλα ουσιαστικά ζητήματα είμαστε μαζί και με εκείνους και θέλουμε να συνεχίζουμε να είμαστε μαζί με τον κόσμο στο γειτονικό μας κράτος. Το ΦΥΡΟΜ Μακεδονίας. Τα μέλη της ΑΤΑΚ Ελλάς έχουν συνεργαστεί με τους συλλόγους ενεργών πολιτών δύο δήμων σε εκδηλώσεις ενάντια στην TTIP ΣΕΤΑ. Το Δήμο Αίγινας και το Δήμο Κηφισιάς. Εδώ Αίγινα, εδώ Κηφισιά. Περιμένουμε παρόμοιες εξελίξεις. Όχι. Θέλω να πω ότι την περασμένη Δευτέρα συζητήθηκε και στο Δήμο Αίγινας να μπει στο δίκτυο των ελεύθερων ζώων από την TTIP. Έπρεπε να αναβληθεί η απόφαση μέχρι την επόμενη συνάντηση, αλλά έχει ξεκινήσει και εκεί η διαδικασία. Αυτοί οι ελεύθεροι από την TTIP ΣΕΤΑ δήμοι έχουν τη δυνατότητα, με δεδομένη τη σωστή στάση των ενεργών πολιτών σε κάθε δήμο, να γίνουν η ράκοκοκαλιά ενός νέου συστήματος διακυβέρνησης της Ευρώπης των πολιτών. Οι σχετικές συζητήσεις των ενδιαφερόμενων θα πρέπει να είναι και ριζοσπαστικές, αλλά πάνω απ' όλα εστιασμένες. Δεν μπορούν να πραγματοποιούνται σε συγκεντρώσεις γιορταστικές και χαλαρές, όπως ίσως αυτή. Δεν είναι προσβολή αυτή, είναι γεγονός. Το ζητούμενο είναι να βρεθεί ένα δίκαιο και αποτελεσματικό σύστημα διακυβέρνησης και αυτό είναι κάτι που χρειάζεται συμμετοχή και από εστιασμένους ανθρώπους και από ειδικούς. Στο θέμα της ΣΕΤΑ, Comprehensive Economic and Trade Agreement, συνολική οικονομική και εμπορική συμφωνία, πρόκειται για μια συμφωνία που αφορά το Καναδά και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από ό,τι φαίνεται, οι σχετικές διαπραγματεύσεις μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Καναδά έχουν ήδη ολοκληρωθεί, χωρίς αυτό να είναι γνωστό στους πολίτες. Όπως για την TTIP, προβλέπουν και για την ΣΕΤΑ ιδιωτικά διαιτητικά δικαστήρια, μέσα των οποίων θα παρακάμπτεται το ευρωπαϊκό δίκαιο. Όταν επικυρωθεί η ΣΕΤΑ, θα έχει τη δυνατότητα κάθε αμερικανικός όμιλος, ο οποίος θα διατηρήσει ένα υποκατάστημα στο Καναδά, να καταθέτει αγωγή εναντίον οποιοδήποτε ευρωπαϊκού κράτους. Ευρωπαϊκού κράτους θεωρεί πως βλάπτει τα συμφέροντά του, ενώ η εκδίκαση θα διεργείται από ένα ιδιωτικό διαιτητικό δικαστήριο, δικό τους δικαστήριο. Αν η ΣΕΤΑ επικυρωθεί, αλλά όχι η TTIP, οι αμερικάνικες επιχειρήσεις θα έχουν σχεδόν όλα τα πλεονεκτήματα της TTIP, χωρίς τα μειονεκτήματα από τη δική τους πλευρά. Με την έννοια ότι θα ανταγωνίζονται με τις ευρωπαϊκές εταιρείες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα στον θεατρικό τους, στον Καναδά, χωρίς όμως να ισχύει το ίδιο για τις ΗΠΑ, οπότε τους συμφέρει ακόμα πιο πολύ. Με απλά λόγια, επειδή σχεδόν όλες οι αμερικανικές πολυεθνικές έχουν κάποια θεατρική στο Καναδά, μπορούν να ιδρύσουν όταν το κρίνουν σκόπιμο, τότε θα μπορέσουν να απολαμβάνουν όλα τα προνόμια και τα δικαιώματα που τους προφέρει η ΣΕΤΑ στην Ευρώπη, καταθέτοντας αγωγές εναντίον κρατών,
δήμων και πόλεων όταν θεωρούν πως οι αποφάσεις τους τις ζηλιώνουν. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Όπως είπα, αυτό που θέλω να προχωρήσουμε τώρα στο επόμενο μέρος θα δείτε όλα τα ουσιαστικά που λέω τώρα, θα δείτε στα ελληνικά πάνω. Αυτό είναι, ναι. Θα δείτε. You can see it written up here. This is one of the PowerPoint presentations that has been given at meetings of active citizens. It gives the basic information about TTIP. It's a secret negotiations since 2013. As the mayor of Lefkas said, it became known through leaks, through WikiLeaks. It then led to protests from citizens and from the European Parliament. And it led to 3 million signatures being collected. It finally became controversial in Greece after a recent leak from Greenpeace. Now, as the mayor of Lefkas said, he explained the meaning of these different trade agreements. TISA, which has to do with services, CETA, which is a European Canadian, TPP, which is transatlantic, which is trans-Pacific, involving the United States and the Pacific countries, and GATT. GATT is an older trade agreement which has existed for decades, and one may well ask, because GATT exists, why is it necessary to have these new trade agreements? If the problem is free trade is underwritten by GATT. Well, why TTIP then? If we already have GATT, it's because TTIP is entirely different. Because apart from tariffs, it's focused on obstacles to trade and to investment. What are these obstacles? These obstacles are things like rules, safety regulations covering agriculture and covering food, rules, regulations for protecting health and the environment, worker rights. These are all obstacles to free trade. Now, how can these obstacles be removed? They can be removed through harmonizing the rules in different places. If the rules are different in the United States from Europe, then they have to be adjusted to the rules that are more favorable to free trade, that is, that are looser and less effective, that is, the ones in the United States in most cases. What will change in Europe? People will lose their right, for example, to be protected by the precautionary principle, which is said to apply in Europe, whereas it has no influence at all in the United States. In the United States, the principle is that you have to prove that there is danger, and that will emerge perhaps 20, 30 years after a product comes onto the market. In Europe, there's still some remnants of the precautionary principle. What will change in Europe? The influx of genetically modified products will increase. There will be stronger patents on seeds and the industrialized agriculture, and that generally that is not in Greece's interest at all. There will also be an abolition of the protected denomination of origin and protected geographical designation. This protects specialized agricultural products in Greece. These will be abolished.
Other examples, we'll be eating chlorinated chickens, we'll be eating meat with hormones and more antibiotics. There will be cloning will be allowed in food. We will accept more chemicals in our food, including chemicals that are nowadays banned. What will change in America? Well, some things will change for the worse in America also. If there is more stricter regulation at the level of the states than there is at the federal level, this won't be allowed to. The state regulation will not be allowed to be stronger than the federal. Also, the Americans will lose some positive advantages that they gained after the banking crisis in 2008. There will be European banks that's not as strictly regulated, and so the Americans will come down to the less strict European standards. There will not be any labeling on genetically modified foods, and safety regulations will not be able to be made more stricter. Now, TTIP also gives many advantages to benefit private companies. As we said, and as the mayor of Lefkada said, companies will be able to take a government to court if they judge that their profits are threatened by decisions made by democratically elected governments or local or legislatures or local governments. There will be special courts, and anyway, this takes us on to the TTIP free zones, which I think we have already talked about, so perhaps there's not any reason to repeat it. The mayor of Lefkas also talked about the meeting in Barcelona, and the Declaration of Barcelona said that there should not be any ratification of CETA or TTIP or TISA. People who want to get more information, you can see it from these addresses here. Stop CETA Blogspot. Also the Friends of Nature, Philitis Physis, have a very good website, keeping you up to date with all the latest developments, and the developments are coming continually because it's a situation that's changing from day to day, and it's changing in the direction of resistance. So that's what I have to say.